Ο σκοπός αυτός είναι μπουκολικός ή ορμανί καητέ, όπως τον λένε οι πόντιοι. Ο πρώτος χορός είναι το ατσαπάτ, που χορεύεται αργά και τον έχουμε δέσει εμείς έτσι, μαζί με τη σέρα, γιατί έτσι εξυπηρετεί καλύτερα την παράσταση. Ο χορός Σέρα είναι πολεμικός χορός και χορεύεται από όλους τους ποντίους. Λέγεται ότι χορεύτηκε για πρώτη φορά στα χωριά που βρίσκονται στις όχθες του ποταμού Σέρα, δυτικά της Τραπεζούντας, από όπου πήρε και το όνομα. Ο Σέρα χορός είναι ο πυρήχιος των αρχαίων. Ναι, ο κοντινότερος προς τον αρχαίο ελληνικό χώρο, τον πυρήχιο. Ο δεύτερος χορός που ακολουθεί μετά το Σέρα, τα μαχαίρια.